Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι της Εξαίρεσης, χαίρετε. Είμαστε απόψε κοντά σας από την Θεσσαλονίκη, όπου διεξάγεται η 88η Διεθνής Έκθεση, στην οποία έχουμε έρθει ως επισκέπτες για να κάνουμε την ξενάγησή μας. Καλωσορίζω στην απόψινή εκπομπή το φίλο και συνεργάτη που όλοι πλέον γνωρίζετε, το Θανάση το Μανουσάκη. Καλησπέρα Δημήτρη, γεια σου Δημήτρη, καλησπέρα Δημήτρη, καλησπέρα και στον Πασχάλη το Μιλά. Σας καλωσορίζω στην πόλη μας, στους χώρους της 88ης Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης, όπου κάθε χρόνο εκτελήσατε ένα σημαντικό πολιτικό-οικονομικό γεγονός και με κοινωνικές προεκτάσεις σε ένα χώρο 1.300 τετραγωνικών μέτρων, με τιμόμενη χώρα φέτος στη Γερμανία. Κάθε χρόνο να πούμε εδώ ότι μια χώρα είναι ως τιμόμενος εμπορικός επισκέπτης. 137 εκθέτες, 9 αφιερώματα και μουσικές συναυλίες μόνο με το εισιτήριο εισόδου, όπου γνωστοί καλλιτέχνες κάθε βράδυ διασκεδάζουν το κοινό της πόλης, γενικά τους επισκέπτες της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης. Καλώς σε βρήκαμε. Λοιπόν, εγώ να ευχαριστήσω επί ευκαιρία τους συνεχώς αυξανόμενους φίλους που κάνουν εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, στο Εξαίρεση TV. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δυναμώνετε αυτό το κανάλι, δυναμώνετε το μόνο επαρχιακό κανάλι που ασχολείται με εναλλακτικά θέματα, αλλά και προάγει θέματα της ελληνικής επαρχίας. Θανάση μου, πολύ καλά γνωρίζεις και εσύ. Τους ευχαριστώ όλους μέσα από την καρδιά μου. Και απόψε είναι μια, όπως είπαμε, διαφορετική εκπομπή. Δεν είμαστε από τα στούντιο, είμαστε εδώ από την 88η ΔΕΔ, που πρέπει να τονίσουμε ότι πρόκειται για ένα θεσμό ιστορικό, πολιτιστικό, κοινωνικό για την πόλη της Θεσσαλονίκης και κατ' επέκταση για όλη την Μακεδονία, έτσι, και τη Βόρεια Ελλάδα εν γέννη. Και θα ήθελα έτσι ξεκινώντας να μας κάνεις μια σύντομη περιγραφή σχετικά με την ιστορία της Διεθνούς Εκθέσεως της Θεσσαλονίκης. Πώς ξεκίνησε, με τι τρόπο και πώς εξελίχθηκε στο πέρασμα των χρόνων. Βεβαίως. Το 1926 λοιπόν ιδρύθηκε η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης σε ένα πολύ μικρότερο χώρο, αναμορφώθηκε τα επόμενα χρόνια. Ήταν μια ιδέα του Νικόλαου Γερμανού, επικυβέρνησης Ελευθερίου Βενιζέλου, με στόχο την προβολή των προϊόντων της Θεσσαλονίκης, εμπορικής δραστηριότητας της Θεσσαλονίκης και γενικότερα της ελληνικής περιφέρειας. Λειτουργήσε αδιάλειπτα σε όλες τις ιστορικές πολιτικές περιόδους της χώρας, δηλαδή είτε η Ελλάδα είχε δημοκρατικές κυβερνήσεις είτε δικτατορικές κυβερνήσεις. Μόνο την περίοδο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, μετά το 1940, την περίοδο της γερμανικής κατοχής, δεν λειτουργήσε. Από ό,τι γνωρίζω, οι Γερμανοί την είχαν και ως αποθήκη. Με το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, την απελευθέρωση της χώρας μας από τα στρατεύματα κατοχής, μετά το 1945. Το 1946 ας πούμε ξανά έγινε. Ναι, μετά το 1945 η έκθεση επαναλειτουργήσε και λειτουργήσε αδιάλειπτα χωρίς διακοπή. Μόνο την περίοδο του κορονοϊού πριν από 4 χρόνια υπήρχε μια διακοπή και έγινε κάτι σαν Διεθνές Οικονομικό Φόρουμ, πρωτοβουλία της κυβέρνησης, της σημερινής κυβέρνησης του Κυριάκου Μητσοτάκη. Αλλά γενικά πάντοτε κάθε χρόνο η έκθεση λειτουργούσε ανεξαρτήτως πολιτικής συγκυρίας, οικονομικής κατάστασης της χώρας κλπ. Και προσελκύει, δεν είναι μόνο έκθεση, να πούμε εδώ, δεν είναι μόνο έκθεση για επιχειρηματίες, για όσους ασχολούνται με την οικονομία, είναι και για το κοινό. Γιατί συμβαίνουν διάφορες ψυχολογικές δραστηριότητες τα τελευταία χρόνια με επίκεντρο την καινοτομία και την ανάπτυξη, ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά την τεχνολογία, και προσελκύεται πλήθος επισκεπτών. Επίσης, να πούμε ότι και σημαντικοί κρατικοί φορείς που προσελκύουν το ενδιαφέρον των επισκεπτών έχουν περίπτερο, η ελληνική αστυνομία, το πυροσβεστικό σώμα, οι ένοπλες δυνάμεις. Θα τα επισκεφθούμε και αργότερα μαζί. Και σωματεία, σύλλογοι. Δεν είναι δηλαδή μια έκθεση απλώς ένα εμπορικό γεγονός. Είναι ένα πολιτικό-οικονομικό γεγονός, όπως είπαμε, με κοινωνικές προεκτάσεις. Βέβαια, η διάρκεια της Θανάσου είναι μια εβδομάδα πάντα. Ναι, είναι από τις 7 μέχρι τις 15 Σεπτεμβρίου. Παλιότερα ήταν γύρω στις 15 μέρες, αλλά τα τελευταία 25-30 χρόνια είναι γύρω στις. Και ουσιαστικά πρόκειται για μια πληθώρα εκδηλώσεων που γίνονται σε αυτόν τον εκκλησιακό χώρο και αφορά πλέον, έχει ανοιχτεί στην κοινωνία και αφορά τον κάθε πολίτη. Βεβαίως. Έτσι, μια επίσκεψη είτε είναι οικογένεια, είτε είναι ως επαγγελματική, ας πούμε, επίσκεψη, είτε ως εμπορική, είτε ως δημοσίων σχέσεων, περιλαμβάνει
μία πληθώρα εκδηλώσεων η έκθεση που μπορεί να γεμίσει το πρόγραμμα και το απόγευμα της κάθε ελληνικής οικογένειας. Βεβαίως, απευθύνεται σε ένα ευρύ κοινό. Δεν είναι, όπως είπαμε, μόνο για επιχειρηματίες για όσους δραστηριοποιούνται οικονομικά. Είναι και για οικογένειες, είναι για παιδιά, για τους πάντες. Μάλιστα. Και αναδεικνύεται και μια, και αναδεικνύεται και μια σημαντική πτυχή της οικονομίας, μια πτυχή που δεν φαίνεται συνήθως ακόμα και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και ειδικά στα μεγάλα εθνικά μέσα ενημέρωσης, γιατί είναι και μια έκθεση περιφέρειας. Εγώ θα ήθελα να πω σε αυτό το σημείο ότι η έκθεση έχει και πολιτική χρειά, Βεβαίως. καθώς ήθιστε να εγκαινιάζεται από τον εκάστοτε πρωθυπουργό, έτσι, Ναι. να συνεχίζουν κάποιοι πολιτικοί αρχηγοί επισκέψεις και συνεντεύξεις και να κλείνει συνήθως με τον αρχηγό της εκάστοτε εξωματικής αντιπολίτευσης. Κάνω λάθος? Όχι. Θες να μας πεις για το πρόγραμμα των πολιτικών αρχηγών, τι περίπου είναι και πόσο πολιτικό στίγμα στιβαρό έχει η παρουσία στην Διεθνή Έκθεση της Θεσσαλονίκης? Ναι. Ήθιστε λοιπόν ο πρωθυπουργός της χώρας, όποιος και να είναι, και ανεξαρτήτως πολιτικής κατάστασης, όπως είπαμε, είτε είναι δημοκρατικές είτε δικτατορικές κυβερνήσεις. Μιλάμε τώρα ιστορικά. Στις δικτατορικές μια φορά υπήρχε. Εντάξει. Με εξαίρεση το 67-74. Υπήρχε η περίοδος του 67-74, υπήρχε και η περίοδος του Ιωάννη Μεταξά. Λέω συνολικά, δεν επικεντρώνω τώρα. Ως ιστορική αναδρομή, ανακοινώνει την οικονομική πολιτική της εκάστοτε κυβέρνησης κάθε χρόνο. Έγινε και προχθές σε εμάς στη Θεσσαλονίκη, που ανακοίνωσε ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ο Πρωθυπουργός, για τις παροχές, για τα μέτρα, γενικότερα το πώς θα πορευτεί οικονομικά η χώρα μέσα στους επόμενους μήνες και ειδικά τον επόμενο χρόνο. Είναι κάτι σαν προγραμμιγγελία του προπολογισμού της χώρας. Στο ενδιάμεσο της έκθεσης έρχονται και οι πολιτικοί αρχηγοί των κομμάτων της αντιπολίτευσης που με συνεντεύξεις τύπου σχολιάζουν τις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού και παρουσιάζουν και τις δικές τους θέσεις για την οικονομία και για την τρέχουσα επικαιρότητα. Και το τελευταίο Σαββατοκύριακο της ΔΕΘ είναι το Σαββατοκύριακο της Εξωματικής Αντιπολίτευσης, όπου ο αρχηγός της Εξωματικής Αντιπολίτευσης απαντά στον Πρωθυπουργό της χώρας για τις εξαγγελίες του. Κάποτε γινόταν αυτές οι ομιλίες στο Αλεξάνδριο Μέλαθρο, το γνωστό γήπεδο μπάσκετ, το ξέρουμε στη Θεσσαλονίκη. Τώρα γίνεται στο Βελίδιο Συνεδριακό Κέντρο από το 1994 και μετά, όπου ο Πρωθυπουργός και αρχηγός της Εξωματικής Αντιπολίτευσης, αλλά και αρχηγοί μικρότερων κομμάτων, κυρίως όμως οι αρχηγοί των δύο μεγαλύτερων κομμάτων της χώρας, αναπτύσσουν τις θέσεις τους, τις ομιλίες τους και φυσικά στη συνέντευξη τύπου. Ωραία, εγώ να πω ότι το εξαίρεση GR θα είναι σε συνεντεύξεις πολιτικών αρχηγών. Βεβαίως, σε κάποιες. Θα καλυφθεί και από τον Πασχάλη τον Μουλά και από σένα. Και θα δούμε την πορεία. Πάντως, η ουσία είναι ότι υπάρχει ένα σημαντικό βαρόμετρο πολιτικό κάθε χρόνο εδώ στη Θεσσαλονίκη, την περίοδο της έκθεσης. Και οι περισσότεροι αρχηγοί κομμάτων, κοινοβουλευτικών ή εν πάση περιπτώσει και εξωκοινοβουλευτικών που έχουν. Δίνεται βήμα και σε κόμματα που συγγνώμη σε διακόπτω και πάλι, τα οποία δεν εκπροσωπούνται είτε στο ελληνικό είτε στο ευρωπαϊκό κοινοβούλιο και αναπτύσσουν τις θέσεις. Πλην κάποιων εξαιρέσεων κοινοβουλευτικών που δεν συμμετέχουν καθόλου κάποια κόμματα τα τελευταία χρόνια. Ναι. Όπως αν δεν κάνω λάθος, είναι και η Ελληνική Λύση, η οποία έχει εμφανιστεί αρκετά χρόνια και ο Βελόπουλος. Η Ελληνική Λύση του Κυριάκου Βελόπουλου έχει πει ότι δεν έρχεται. Δεν συμμετέχει. Γιατί θεωρεί ότι είναι ένα καθαρά επιχειρηματικό γεγονός. Και δεν θα πρέπει πολιτική αρχηγή να την επισκέπτεται. Ουσιαστικά είναι η πλειοψηφία των πολιτικών κομμάτων της χώρας, των ενεργών, συμμετέχει κάθε χρόνο. Ναι, συμμετέχει είτε με εκδηλώσεις είτε με συνεντεύξεις και επισκέψεις στα περίπτωση. Από κάτι. Σίγουρα είναι σημαντικό για την πόλη. Γιατί εμείς εδώ δεν κάνουμε μόνο ενημέρωση, λέμε και τις απόψεις μας επιθεμάτων σοβαρών που αφορούν τον κόσμο, που αφορούν τον Έλληνα, που αφορούν την επαρχία. Λοιπόν, επειδή εξήγηλε ο Κυριάκος Μητσοτάκης κάποια μέτρα που ενδεχομένως αφορούν τη Θεσσαλία, να πούμε ότι εξαγγέλλονται μέτρα δεν σημαίνει ότι τηρούνται κιόλας. Όχι, βέβαια. Έτσι. Αλλά αυτό. Νομίζω κρίνεται ο Πρωθυπουργός για τις εξαγγελίες του και μετά ανεξάρτητα αν υλοποιούνται. Ο εκάστοτε Πρωθυπουργός, δεν αναφέρω μόνο στο συγκεκριμένο. Σίγουρα. Είναι γιατί δεν δίνεται πάντοτε η ευκαιρία. Και αυτό έχουμε το θεωρούν μια ευκαιρία περισσότερο επικοινωνιακή, συμβολική η παρουσία. Ναι, γι' αυτό δεν είπα τυχαίο ότι είναι έκθεση κυρίως της περιφέρειας. Σωστά. Αυτή. Ωραία, βέβαια να σου πω και κάτι άλλο, Θανάσιμο. Εγώ επειδή έρχομαι συχνά πυκνά, όπως ξέρεις, στη Θεσσαλονίκη και για επαγγελματικούς λόγους και γενικότερα, έχω εργαστεί εδώ κιόλας συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα και την πονάω αυτή την πόλη, την αγαπάω αυτή την πόλη. Να σου πω την αλήθεια, δεν βλέπω μεγάλες αλλαγές και στην έκθεση αυτού καθ' αυτή. Δηλαδή, ναι, είναι ένα σημαντικό γεγονός. Έρχονται κάποιες εκατοντάδες χιλιάδες, δεν ξέρω αν είναι και εκατομμύρια επισκέπτες συνολικά. Φύγει σε ένα θέμα. Πολύ αλλά σημαντικό. Παρατηρώ και ειλικρινά σου λέω, στεναχωριέμαι, δεν βλέπω πολύ μεγάλες βελτιώσεις, να το πω έτσι,
και μεγάλη εξέλιξη στα περίπτερα, στους χώρους έκθεσης, σε καινοτομία. Αυτή είναι η άποψή μου, έτσι. Δεν ξέρω αν... Ναι, έχει δεθεί ένα θέμα όσον αφορά το χώρο της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης, κυρίως ό,τι αφορά την ανάπλωση. Είναι ένα σχέδιο το οποίο είχε εγκριθεί από την κυβέρνηση του Αλέξη Τσίπρα, την προηγούμενη κυβέρνηση, και συνεχίζει η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη. Υπήρχαν κάποια προβλήματα οικονομικά. Τώρα υπάρχει υπόσχεση από τη σημερινή κυβέρνηση ότι θα προχωρήσει και από τη διοίκηση της ΔΕΘ Χελέξπο. Όντως υπάρχει ένα θέμα, αλλά νομίζω ότι η έκθεση έχει κάνει κάποια βήματα προόδου όσον αφορά τη τεχνολογία. Εσύ έρχεσαι συχνά, είσαι κάθε χρόνο εδώ και κάθε μέρα. Κάθε χρόνο, ναι. Γι' αυτό έχεις σταθερή άποψη και σίγουρα ισχύει. Δεν είναι η έκθεση δηλαδή όπως ήταν πριν 30-40 χρόνια που κάποιοι μπορεί και να την νοσταλγούν. Είναι μια άλλη έκθεση που κάνει ακόμα περισσότερα βήματα προς την κοινωνία. Ανταποκρίνεται. Γι' αυτό είπαμε ότι απευθύνεται σε ένα. Οι ώρες μειώθηκαν όμως. Οι ώρες προσέλευσης του κοινού. Γιατί παλιότερα νομίζω ότι είναι και πρωινές. Τώρα είναι ναι, ίσχυε παλιότερα, αλλά είναι το Σαββατοκύριακο και επειδή υπάρχει κόσμος που έρχεται και από γειτονικούς νομούς. Είναι 2 Σαββατοκύριακα ουσιαστικά. Ναι, 2 Σαββατοκύριακα. 2 Σαββατοκύριακα. Υπάρχει κόσμος που έρχεται πέρα από τις καθημερινές που έρχονται εμείς οι πολίτες της Θεσσαλονίκης, κάποιοι της Θεσσαλονίκης. Έρχονται κυρίως Σαββατοκύριακα και από γειτονικούς νομούς. Δεν υπάρχει κάποιο. Νομίζω έρχονται από όλη τη Βόρεια Ελλάδα και την κεντρική. Έτσι. Ωραία. Θα ήθελα να μου πεις το εξής τώρα. Γενικά, η έκθεση έχει φέρει θέσεις εργασίας. Δηλαδή, οι άνθρωποι που είναι εδώ, γίνεται και κάποιο άνοιγμα όσον αφορά τις επιχειρηματικές δραστηριότητες. Γίνεται, γιατί βλέπω πολλά νέα παιδιά εδώ, σε διάφορα περίπτερα, σε διάφορες επιχειρήσεις. Έχει φέρει θέσεις εργασίας η έκθεση, έστω έμεσα, αν όχι άμεσα? Νομίζω ότι φέρνει κάποιες θέσεις εργασίας. Βέβαια πρέπει να γίνουν πολλά βήματα προς αυτό και δεν είναι μόνο η περίοδος της έκθεσης. Πρέπει να βοηθήσουν και οι φορείς πολυδίας. Κατά σύμπτωση, αυτές τις μέρες στη Θεσσαλονίκη είχαμε και τις μέρες καριέρας της ΔΥΠΑ, του πρώην ΑΕΛ. Συνδυάστηκε εδώ, έγινε? Ναι, συνδυάζεται και μάλιστα έχει περίπτερο η ΔΥΠΑ. Και μάλιστα είχε και μια παρουσία εις σχολές της ΔΥΠΑ στην πλατεία Αριστοτέλους χθες. Νομίζω ότι έχει γίνει κάποιο βήμα, αλλά δεν αρκεί κάποια βήματα, για να το πούμε καλύτερα, αλλά δεν αρκεί από μόνο του αυτό. Και με επιχειρήσεις και από τις θυμόμενες χώρες είναι μια ευκαιρία. Σίγουρα, δεν μένει αναξιοποιητή. Είναι τις κλαδικές εκθέσεις. Γιατί πέρα από τη ΔΕΘ γίνονται και κάποιες κλαδικές εκθέσεις. Η Αγκρότικα, η Κόσμημα. Συνεχώς, βέβαια. Τις έχεις επισκεφτεί και εσύ και γνωρίζεις. Μάλιστα. Οπότε νομίζω ότι είναι ένα βήμα, αλλά δεν αρκεί από μόνο του. Κάποια βήματα δηλαδή θετικά, αλλά δεν αρκούν από μόνο του. Η έκθεση όμως δίνει μια ευκαιρία που δεν πρέπει να την παραβλέπουμε. Κατάλαβα. Για ανάπτυξη οικονομίας. Να πω σε αυτό το σημείο ότι εμείς ως τη σελίδα είμαστε υπέρ της επιχειρηματικότητας, δεν είμαστε υπέρ του άκρατου κρατισμού, όπως θέλουν κάποιοι, είτε από τη μία ιδεολογική πλευρά της άκρας αριστεράς των κομμουνιστών, είτε από την άλλη ιδεολογική πλευρά, που κάποιοι δηλώνουν πατριώτες και εθνικιστές και είναι υπέρ του άκρατου κρατισμού. Έτσι. Θεωρούμε ότι η επιχειρηματικότητα είναι ένα βήμα. Είναι απαραίτητο. Είναι ένας απαραίτητος πυλώνας για μια εξελιγμένη οικονομία, αλλά με την προϋπόθεση ότι υπάρχει και ένας κρατικός παρεμβατισμός, έτσι, σε σημείο όμως που να είναι υγιές και όχι να είναι σαν γάγκρενα ή σαν χταπόδι με πλοκάμια πάνω σε επιχειρήσεις. Όχι. Αυτό. Προσωπικά αυτό το διαπιστώνω κάθε χρόνο με τους εμπορικούς επισκέπτες. Δηλαδή πέρσι εδώ στη Θεσσαλονίκη στη ΔΕΘ είχαμε τη Βουλγαρία, η οποία πρώην κομμουνιστική χώρα και έχει εξελιχθεί αυτή τη στιγμή. Η οποία έχει εξελιχθεί. Υπάρχουν πολλοί Έλληνες και λόγω των οικονομικών συνθήκων που επικράτησαν λόγω οικονομικής κρίσης και μνημονίων, οι οποίοι έχουν επιχειρήσει, συνεργάζονται με τη Βουλγαρία. Και υπάρχει και χαμηλή φορολογία. Οπότε καταλαβαίνεις ότι αυτές οι χώρες, άσχετα το πώς πέρασαν πολιτικά, οικονομικά κλπ. Στη ιστορική τους περίοδο, είναι και μια ευκαιρία για την Ελλάδα να κάνει και αυτή τα δικά της άλματα, τα δικά της βήματα. Μπορεί να τα κάνει και έχει τις δυνατότητες. Φίλες και φίλοι, σιγά σιγά φτάνουμε στο τέλος αυτής της σύντομης περιεκτικής εκπομπής, εδώ από τη Διεθνή Έκθεση της Θεσσαλονίκης. Λοιπόν, θα κάνουμε την γύρα μας στον Άσιμο, στα περίπτερα. Να πω ότι θα υπάρχουν αναλυτικά ρεπορτάζ στο Exeris.gr κάθε μέρα σχεδόν, τόσο από την επίσκεψή μας, όσο και από τις ερωτήσεις που γίνονται στους πολιτικούς αρχηγούς από τον κύριο Μουλά και από σένα σε συγκεκριμένους συνεντεύξεις πολιτικών αρχηγών. Θα ήθελες έτσι να κλείσεις με κάτι
να τονίσεις κάτι? Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκη είναι μια ευκαιρία για όλους που δεν πρέπει να μείνει αναξιοποιητή, πρέπει να την επισκεφθούν όλοι για να δουν μια σημαντική οικονομική δραστηριότητα και βέβαια και να ψυχαγωγηθούν. Και νομίζω ότι θα πρέπει την έκθεση να την έχουμε σε μεγάλη εκτίμηση, όχι μόνο στη Θεσσαλονίκη, στην Βόρεια Ελλάδα, γενικότερα στην περιφέρεια, γιατί είναι μια ευκαιρία προβολής των δυνατοτήτων. Ότι η Ελλάδα δεν είναι μόνο η Αθήνα. Αυτό το τελευταίο είναι και το σημαντικότερο. Ναι. Χωρίς διάθεση αντιπαλότητας. Όχι, δεν είναι θέμα αντιπαλότητας, είναι θέμα ουσίας, είναι θέμα αλήθειας, είναι θέμα πραγματικότητας. Υπάρχει άλλη Ελλάδα. Η κεντρική ιδέα και της σημερινής εκπομπής είναι ότι εκτός του κράτους των Αθηνών υπάρχει η Θεσσαλονίκη, υπάρχει συμπρωτεύουσα που πρέπει να είναι συμπρωτεύουσα και δεν είναι αναλογικά με την Αθήνα, τυπικά είναι. Υπάρχει και ελληνική επαρχία, υπάρχει και Θεσσαλία, υπάρχει και Ήπειρος, υπάρχει και η Μακεδονία, η μόνη και με τις επιχειρήσεις, τα προϊόντα τα σημαντικά. Με τα τοπικά προϊόντα εξαιρετικά, τα παραδοσιακά, και αυτό είναι το μήνυμα και της απόψινής εκπομπής, φίλες και φίλοι, ότι η Ελλάδα δεν είναι μόνο η Αθήνα, με αφορμή και την έκθεση Θεσσαλονίκης. Στο σημείο αυτό, Θανάση, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη σημερινή σου παρουσία και γενικά για τη βοήθεια στο Exeris.gr. Φίλες και φίλοι, θα είμαστε σε επικοινωνία, συνεχίζουμε τα βίντεο μας, συνεχίζουμε τις εκπομπές. Μέχρι το επόμενο βίντεο, μέχρι την επόμενη εκπομπή, να είστε όλοι καλά. Είστε επανειδήν.